Το φόρο, καφέ. Τι στο φόρο να βλέπει καλά. Δεν ξέρω. Θέλω boost. Ωραία ζωικά. Level 10 πάνε σου. Άλλη 10. Λοιπόν, μετά συγκεντρώσου όσο δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου. Μα δεν χωράει αυτό το τραγουδάκι εκεί μέσα. Και να θέλω να τον βάλω, δεν χωράει ρε μαλάκα. Λίγο πάνω, εκεί, ωραίος. Ωραίος. Μαλάκα.